Πόμητορ χτυπήθηκε. Καπνίζει. Είμαι πολύ πίσω. Θα σας βλέπω, ακολουθώ. Πέφτει. Πέφτει, δέχεται πειρά. Έπεσε νεκρός, είναι φυγέται. Έπεσε, μην τον ακολουθείς. Κάνεις σύμπτωση, μην τον ακολουθείς. Έφυγα. Πάμε Έφυγε. στους άλλους. Εδώ στην Ξηρά γίνεται το παιχνίδι, στην όχθη, παιδιά. Πάμε για Super Marine, παιδιά. Super Marine. Για Super Marine. Προσοχή, έχουμε αντιβάλλον πίσω μας. Είναι και ο Καραπάτα εκεί πέρα. Όνομα, πες μου ποιον. Super Marine, Super Marine. Μπαίνει ανάμεσα Έλα, στα Super βουνά. Marine. Κάνει λάθος και πάει στα αντιεροπορικά. Καλό είναι αυτό. Στο 34 τον έχω. Έπεσε, όχι. Όχι, όχι, όχι. Άλλος ήταν. Ο Καραπάτα περάσω. έφυγε κάτω, Γιάννη, τον σε γάμισα. Τον γάμισα. Το Super Marine. Πέφτει, Τελείωσε, έπεσε, πρέπει να τελείωσε έπεσε. κι αυτός. Παιδιά, σας άφησα λίγο γιατί γάμισα τον Καραπάτα που την είχα στημένη. Εγώ πρέπει να πήρα το Super Marine. Πού είστε τώρα, Πάμε σας για έχασα μπέλευμα, όμως. πάμε για μπέλευμα πάνω από τα βουνά, τα βυζιά. Κάτσε, εμένα μπροστά μου βγήκε ο Πόμητορ τώρα. Πού